σκύλο. Πού το πάρσαμε. Μπράβο ρε μάνα, μπράβο. Μην το πάρεις το σκύλο αμέσως, άστο να δάκτως. Μπράβο, μπράβο. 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 Λαχαβάς, πήγαινε το σκύλο να το κλιπάρει. Μπράβο. Ακίνητος. Δούλευε όμως. Out. Out. 5 μέτρα το σκύλο μου. 5 μέτρα μακριά από το σκύλο μου. Down. Down. Stay. Μάτωνα καλά, τα πόδια του Παναγιώτη. Στα πλάγια. Stay. Κάθε ηρεμίας.